Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας, ποια είναι η ιστορία που θα βγει σήμερα, ποιο είναι το ζητούμενό μας, τι θα γίνει, τι έρχεται, ποιος και τι σκέφτεται. Με τον Άσο Ξυφών έρχονται επικοινωνίες, οι οποίες θα μιλούν για αλήθειες, για γεγονότα που έχουν γίνει, για πράξεις που έκανε κάποιος στο παρελθόν και κάπως έχει μετανιώσει για αυτές τις πράξεις. Δείχνει λοιπόν μια κατάσταση να είναι αυτό το άτομο πιο έτοιμο από ποτέ για να σου, να σου δώσει κάποιες εξηγήσεις, να σου δώσει κάποιες εξηγήσεις. Θέλει να μιλήσετε λοιπόν και προφανώς καλά κάνει, γιατί λέει ότι ένιωσε την ανάγκη να σου πει κάποιες αλήθειες, νιώθει την ανάγκη να σου πει κάποιες αλήθειες. Μάλιστα. Κοίταξε, είπαμε ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα είναι διάστημα αποκαλύψεων και οι αλήθειες έχουν να κάνουν με τις αποκαλύψεις, έτσι. Και κάποιος μπορεί να θέλει να πει πράγματα τα οποία δεν είπε στο παρελθόν και θέλει να τα πει τώρα. Και πραγματικά, δώσουμε ένα δεύτερο, είναι ένα τέτοιο διάστημα. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο λέει εδώ. Ειδικά έτσι εκεί με τις 6-7 Σεπτεμβρίου, λοιπόν, τι έχουμε εδώ, την μεγάλη αίρια. Το νιώθεις, λέει, το διαισθάνεσαι, θα συναντηθείς με το άλλο σου μισό. Που αυτός έρχεται ως βασιλιάς πεντάκτηνων, το αγόρι έρχεται ως βασιλιάς πεντάκτηνων. Εδώ πέρα δείχνει λοιπόν τη σοβαρότητα της κατάστασης που θέλει να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια και όλα αυτά τα γνωστά του βασιλιά των πεντάκτηνων. Για κάποιους που δεν ξέρει, ανήκει στα ζώδια της γης, Ταύρος, Παρθένος, Εγώκερος, δείχνει μια σιγουριά, μια σταθερότητα, ένα πιο χαμηλό προφίλ θέλει να κρατήσει αυτή τη στιγμή, σαν να ηρεμεί, σαν να βγαίνει από μια κατάσταση που τα έχει σκεφτεί καλά τα πράγματα και έβαλε κάποιους στόχους εδώ και οι στόχοι ήταν αρχικά οικονομικοί, να τακτοποιήσει κάποια ζητήματα εννοεί στα εχώρια και από την άλλη στο τώρα θέλει να δει και να μιλήσετε αυτό που σου είπα λίγο πριν, τις αλήθειες σας εδώ, θέλει να πει κάποια θέματα. Η μεγάλη αίρια που θα την βλέπουμε συνέχεια αυτό το διάστημα είναι ότι και τα όνειρά σας θα είναι αυξημένα και άγχος ταραχή θα έχετε πολύ με τις 6-7 Σεπτέμβρη, δύσκολη έκλειψη αυτή. Δεν θέλω να σε γεμίζω το μυαλό σου με αρνητική σκέψη, γιατί ήδη την έχεις. Εμείς πάμε να βρούμε κάτι θετικό σε όλο αυτό και βγαίνει το αστέρι που είναι η θεραπεία. Το αστέρι λοιπόν έρχεται να μας πει ότι πίστεψε στο μέλλον, μην πανικοβάλλεσαι, έρχεται μια ανανέωση, μια πνευματική γαλήνη μετά από μια καταιγίδα που έχετε περάσει εσύ και το άλλο σου μισό. Η πίστη σου λοιπόν σε ένα κοινό μέλλον πρέπει να είναι ανώτερη και καθοδηγήσε. Γιατί καθοδηγήσε, γιατί είπαμε ότι ζήτησες βοήθεια από το σύμπαν, από τα αστέρια, έκανες ευχές κτλ. Άρα λοιπόν τώρα βρίσκεσαι σε μια κατάσταση και οι δύο ηρεμίας, θα προσπαθήσετε λέει να βρείτε την ηρεμία σας και μέσα από αυτό την ψυχική σας υγεία, γιατί όλα αυτά σας οδήγησαν προφανώς σε μια κατάσταση που νιώθατε ότι ήσασταν μόνοι σας, ότι κάπου το μυαλό κόντευε να τρελαθεί από την αγωνία, να το πω έτσι. Έχουμε μια καινούρια αρχή λοιπόν με αστέρι και μια καινούρια αρχή που έχεις όλες τις πιθανότητες, όλα όσα πιστεύεις, όσα έχεις δύναμη να πιστέψεις να γίνουν πραγματικότητα. Αυτή η κάρτα είναι η δύναμη της θέλησής σου. Τι θέλεις, τι πιστεύεις εσύ,
Αυτό μπορεί να γίνει, αρκεί να βάλεις τη δύναμη, γιατί είσαι κυρίαρχο και όλοι μας είμαστε κυρίαρχο και αρκεί να εκδηλώσουμε αυτό που θέλουμε στο σύμπαν, αυτό που είπαμε λίγο πριν, και όταν το εκδηλώσουμε και έχουμε την θέληση να το κάνουμε, έχεις την ικανότητα να μετατρέψεις τα πάντα σε πραγματικότητα. Οπότε εστίασε, λέει, στην πρόθεση για να καθοδηγήσει την ενέργειά σου. Η πρόθεση θα καθοδηγήσει τη δική σου ενέργεια, η δική σου ενέργεια θα μεταφερθεί στο άλλο σου μισό και έτσι θα υπάρξει η αλλαγή. Περνάτε λοιπόν με την κάρτα της κρίσης μια πολύ σοβαρή κρίση που κρατάει για πολλούς αρκετό καιρό, ίσως και χρόνια. Η στιγμή αυτή, λέει, λοιπόν, σήμερα, αυτό το χρονικό διάστημα, αυτή την έκλειψη ακριβώς, μπορεί να είναι από το 2007 η ενέργειά σας λίγο δύσκολη, από το 2019, από το 2012, από το 2000, περίμενα θα σου πω, 23, το 25 ήταν λίγο περίεργη και το 26 η ενέργεια αυτή, έτσι, γεγονότα που συμβαίνουν αυτά τα χρονικά διαστήματα. Σας φέφεραν σήμερα στην κάρτα της κρίσης, στην κάρτα της αφύπνισης και είπαμε ότι είναι η στιγμή που θα καταλάβετε και εσείς και το άτομο που σας ενδιαφέρει το σκοπό. Ο σκοπός σε όλη την υπόθεση είναι η συγχώρεση και έτσι θα απελευθερωθείτε και εσείς και οι άλλοι γύρω σας από τις ενοχές. Γιατί πράξατε, ειδικά σε μια καρμική σχέση, γι' αυτό χρειάζεται θεραπεία, και οι δύο πράξατε λάθος. Δεν δώσατε την αξία που της έπρεπε. Άρα λοιπόν τώρα μέσω αυτό το χρονικό διάστημα θα υπάρξει κάθαρση, ανάσταση ή θα νιώσεις τη δύναμη την καρμική, τι δύναμη έχει το κάρμα, δηλαδή τι δύναμη έχουν οι σχέσεις οι καρμικές όταν τις πιστεύουμε, είναι στο δικό μας χέρι. Και έτσι λοιπόν έχουμε μία αναγέννηση μέσα από ένα κάλεσμα που γίνεται και μέσω μιας συγχώρεσης. Με το άρμα κάποιος παίρνει την κατάσταση στα χέρια του και έρχεται κοντά σου. Γίνεται εδώ μία ισορροπία, γιατί είπαμε ότι στο παρελθόν δεν υπήρχε ισορροπία, γι' αυτό και έφυγε αυτό το άτομο. Τώρα λοιπόν βρίσκει την ισορροπία του, γιατί πάλευαν, λέει, εσωτερικές και εξωτερικές δυνάμεις, υπήρχαν συγκρούσεις. Επικρατεί λοιπόν η δύναμη της θέλησης και η δύναμη της θέλησης είναι ότι θέλει να είστε μαζί. Καθοδηγεί λοιπόν αυτός τα δικά του συναισθήματα προς τον δικό σου στόχο και έτσι, ενώ στο παρελθόν είχαμε κάποιες αντιθέσεις ο ένας με τον άλλον, τώρα αυτός ο άνθρωπος ζητά τη δική σου προστασία, γιατί είσαι η προστασία του και έτσι θα έχει μια εσωτερική ορμή για να σε φτάσει η ενέργειά του με αποφασιστικότητα, με έναν θρίαβο, με μια θέληση και με έναν αυτοέλεγχο, γιατί κρατάει τα γκέμια στα χέρια του ή στα χέρια της, αν είσαι αγόρι που ακούς. 7 ράβδι, είμαστε στη φάση λοιπόν ότι θα πάρουμε μία πρώτη νίκη, κάτι θα κερδίσουμε εδώ. Γιατί όμως, γιατί παλέψαμε σύμφωνα με πάρα πολλές αντιξοότητες και προασπίσατε τον εαυτό σας με θάρρος και δύναμη. Άρα λοιπόν δείχνει εδώ ξεκάθαρο ότι είχατε να ξεμπερδέψετε με πολλά πρόσωπα, δεν είναι μόνο ένα πρόσωπο το πρόβλημα εδώ καθόλου, είναι παραπάνω από ένα πρόσωπο. Και έτσι εσείς απέναντι σε όλα αυτά βρεθήκατε πολύ δυνατοί. Και 7 ράβδι, 7 πεντάκτηνα και περιμέναμε την ανάλογη περίοδο της ορίμανσης για να διατηρήσετε αυτά που έχετε φυτέψει σαν ενέργεια. Δηλαδή ήρθε η ορίμανση, εξετάζετε όλη την πορεία σας και εσείς και το άλλο πρόσωπο και έχουμε μια γενναιόδορη δικαιοσύνη εδώ να μοιραστείτε μαζί το μέλλον. Και αυτό είναι και η απόλυτη νίκη, 7 ράβδι, 6 ράβδι, μία νίκη από την οποία φυσικά όταν κάποιος νικά τη νιώθει περήφανος, νιώθει ότι υπάρχει ένας θρίαβος, γιατί επιτέλους σου γίνεται μια επίτευξη ενός πάρα πολύ σημαντικού γεγονότος στη ζωή σας και ο στόχος, γιατί έχουμε 6 ράβδι και αυτή η κάρτα μας μιλά για στόχους και θα αναγνωρίσει ο κόσμος, το κοινωνικό σας περίγυρος, θα αναγνωρίσει ότι τελικά δεν παλεύατε τζάμπα. Παρόλο που σας έβλεπαν ότι ταλαιπωρείστε πολύ καιρό,
καταλαβαίνουν τώρα ότι η δύναμη της δικής σας πίστης και θέλησης σας οδηγεί σε αυτήν την πολύ μεγάλη νίκη. Και ένα βασιλιά ξυφών έχουμε εδώ. Είχαμε τον άσο ξυφών, τώρα έχουμε τον βασιλιά ξυφών. Πού αυτός ο βασιλιάς τι κάνει? Αυτός ο βασιλιάς παίρνει δίκαιες αποφάσεις. Τον συγχωρείς εσύ και αυτός παίρνει μια δίκαιη απόφαση, το βλέπεις και εσύ ότι είναι καθαρή η σκέψη και βλέπεις ότι έχει επανέλθει η λογική στη θέση του. Γιατί προς το παρόν μας λέει ότι είχε χαθεί κάπου η λογική στο παρελθόν από αυτόν τον βασιλιά. Τώρα λοιπόν έχει μια διάβγεια. Η έκλειψη λοιπόν αυτή δεν μπορούμε να την αποφύγουμε, δεν γίνεται, θα φέρει αυτόν τον άνθρωπο πρώτων ευθυνών του, θα τον ζορίσει αρκετά και έτσι θα ξεκαθαρίσει όμως μέσα από αυτό το ζόρι, θα ξεκαθαρίσει και θα πάρει αποφάσεις. Αυτή η σελήνη μας λέει ότι ό,τι είναι κρυμμένο μέσα του ή μέσα της, το κρατούσε κρυφό όλο αυτό το διάστημα, δεν έλεγε για τα συναισθήματα ίσως και τίποτα, αυτή τη στιγμή θα αναδυθούν και θα αναδυθούν και οι φόβοι όμως, γιατί λέει ότι το θηλυκό της υπόθεσης θα έχει λίγο αυξημένη την ενέργεια της φοβίας. Όμως είναι σαν να λέτε ότι περιμένω να συμβεί κάτι κακό. Αυτό σταματήστε το γιατί θα το προκαλέσετε. Όχι. Εδώ λοιπόν λέει ότι αυτός ο άνθρωπος θα κάνει ένα βαθύ ταξίδι μέσα από τα σκοτάδια του και τις ανασφάλειές του και θα δει τι χρειάζεται προσοχή, τι δεν πρόσεξε καλά στο παρελθόν και γιατί δεν καταφέρετε να είστε μαζί. Άρα τα μαθήματα είναι πολύ σημαντικά. Και έτσι θα παλέψει το συνειδητό με το υποσυνείδητο. Η μία πλευρά θα είναι η λογική, η άλλη πλευρά θα είναι έτσι, το υποσυνείδητο θα του λέει ότι είσαι το ένα και το μοναδικό, οπότε η λογική λίγο θα πάει περίπατο. Με ποια έννοια θα πάει περίπατο? Πρόσεξε, με την καλή έννοια. Η δική του λογική θα του πει ότι είσαι εσύ το άλλο του μισό. Τώρα η γύρω εδώ, ποιοι θέλουν, ποιοι δεν θέλουν, δεν σε ενδιαφέρει, ούτε τον ενδιαφέρει. Μπορεί στο παρελθόν να έδειξε μια τέτοια ενέργεια, αλλά τώρα δεν τον ενδιαφέρει. Γιατί με τα 10 ξύφη κατάλαβε με αυτή την προδοσία που έγινε και το χωρισμό ότι ήταν ό,τι χειρότερο μπορούσε να του συμβεί. Οπότε λοιπόν τελειώνει μια λήξη, μια περίοδος που ήταν, νομίζατε και οι δύο ότι ήταν οριστικό, τελειώνει αυτό και φεύγουν αυτά τα ξύφη από πάνω σας. Για να αναπνεύσετε κι εσείς, γιατί δεν μπορούσατε να μιλήσετε, δεν μπορούσατε να μεταφέρετε τίποτα, δεν ξέρατε τίποτα, οπότε τώρα θα μπορέσετε να εκφράσετε ο ένας τον άλλον τα συναισθήματά του, τα παράπονά του, τι θέλετε να εκφράσετε. Γενικά δείχνει ότι θα είστε σε μια κατάσταση που ο λόγος θα ξαναέρθει σε εσάς. Βέβαια, 2 κάρτες με μαθήματα εδώ, χαμός. Ένας πύργος λοιπόν που είπαμε ότι ο πύργος μπαίνει στη ζωή μας όταν κάτι δεν πάει καλά και όταν δεν το διορθώνουμε κιόλας. Αυτά είναι τα μαθήματα. Έτσι λοιπόν δεν κατέρευσαν τα παλιότερα πράγματα που είχατε. Δεν υπήρχε γερή ενέργεια. Τώρα, επειδή η δική σας κατάρρευση έχει έρθει, εδώ τώρα καταραίει κάτι που προσπάθησε να χτίσει αυτός ο άνθρωπος μακριά σας. Ό,τι και να είναι αυτό καταραίει, δεν μπορεί να σταθεί πουθενά. Γιατί λέει ότι έγινε με βίαιη ενέργεια, δηλαδή δεν ήταν υγιές αυτό όλο που έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος και έτσι η αλήθεια, αυτή η αλήθεια του βασιλιά Ξυφών θα γκρεμίσει οποιοδήποτε ψέμα είχε χτίσει ξανά αυτός ο άνθρωπος, άρα πολλά πράγματα στη ζωή του τα έκανε με βάση το ψέμα και οπότε κάτι άλλο που έχτισε έχετε η κατάρρευση γιατί και εκεί που βρίσκεται είπε ψέματα. Κατάλαβες, δεν ήταν γερό. Δηλαδή αυτό το άτομο πολύ το ψέμα. Πάρα πολύ. Λοιπόν, για να δούμε. Η δική σου δύναμη λοιπόν, έχω ένα λιοντάρι εδώ, είμαστε ακόμα στην ενέργεια του λιονταριού, έχουμε ένα λιοντάρι εδώ, πολύ καρμικός μήνας ο Αύγουστος, με τα καρμικά πάρα πολύ έντονη ενέργεια. Ανακτάς λοιπόν τη δύναμη σου εσύ σιγά σιγά, και βλέπουμε με την κάρτα της ισχύως εδώ ότι αυτό το άτομο θα βρει, ψάχνοντας την εσωτερική του δύναμη, θα βρει το θάρρος και την ικανότητα
να δαμάσει τα ένστικτά του μέσω της αγάπης, μέχρι ότι καταλαβαίνει ότι εσένα αγαπά και κάποιες υπομονής που χρειάζεται να κάνει εδώ, γιατί είπαμε τα έχει κάνει και λίγο μαντάρα. Για να δούμε. Ναι, τα έχει κάνει μαντάρα λόγω ότι υπάρχει ένα διαβολάκι εδώ, έτσι, που γι' αυτό έχουμε την κρίση. Αλλά μας λέει ο ίδιος ότι θέλει, βλέπεις έχει το σπαθί πάνω στο κεφάλι του, θέλει να το τελειώσει αυτό. Εδώ είναι οι εθισμοί, είναι πολλά πράγματα. Εντάξει. Με το διαβολάκι περιοριζόταν αυτό το άτομο σε σχέση με εσένα, σε έβαλε σε ένα περιορισμό, είχε δέσμευση και σε κάτι που παγιδεύτηκε, σε καταχρήσεις, σε χρήσεις, ήταν σε κάποιες καταστάσεις που εσύ μπορεί να πίστευες ότι δεν μπορεί να βγει αυτός ο άνθρωπος από αυτές, και είχε πολύ υπερβολικά πολύ εξάρτηση από την ύλη, από τα υλικά πράγματα, οπότε με την αγάπη είχε ένα θέμα. Δηλαδή κρατούσε μια ψυχρή στάση, μας λέει. Τώρα όμως αυτό όλο καταραίει και φεύγει από αυτή την ενέργεια, γιατί πάντα μπορούσε να φύγει, αλλά ο εθισμός είναι λίγο δύσκολη η φάση, πρέπει να έρθει όλο στην ώρα του για να γίνει, να πάρουμε τις αποφάσεις και έτσι τώρα επειδή έχει άλλες φιλοδοξίες πρέπει και θα βγει από αυτή την κατάσταση γιατί νιώθει ότι παγιδεύτηκε σε πράγματα που δεν τον εξυπηρετούν πια. Εδώ με τη Βασίλισσα Νερού έχω 3 κάρτες νερό. Όλα τα ζώδια θα επηρεαστούν σε αυτή την έκλειψη, σε αυτή την πανσέλινο. Αυτή η Βασίλισσα, επειδή έχει κάνει πάρα πολλά για αυτόν και τον κατανοούσε σε όλη τη διαδρομή της σχέσης τους και τον φρόντισε πάρα πολύ, τώρα μέσα από την καταιγίδα τι είπαμε ότι γίνεται, πάντα έρχεται η ηρεμία. Τώρα αυτή η Βασίλισσα, μετά τις 1 Αυγούστου θα αρχίσει να ηρεμεί και πώς το λένε, είναι σαν να ξέρει, γι' αυτό και περιμένει με την κούπα της, εδώ, το άλλο της μισό, είναι σαν να ξέρει ότι αυτή η Πανσέλινος το νιώθει, γιατί η Βασίλισσα Νερού έχει και τρομερή διαίσθηση, νιώθει ότι αλλάζουν τα πράγματα, νιώθει ότι μπαίνουν τα πράγματα σε μία άλλη τροχιά. Νερό στο χάρτη μας λίγο πολύ έχουμε όλοι, έτσι, καρκίνο, σκορπιό ή ιχθύ, ιδιαίτερα ιχθύ αυτές τις μέρες, γίνεται χαμός. Και με τον Άσο το Ράβδον, ωραία, μας ξεκίνησε με το Αστέρι, μας τελειώνει με τον Άσο το Ράβδον. Φυσικά ξέρεις ότι είναι οι ευκαιρίες που θέλει αυτός ο άνθρωπος ξανά. Έχω ένα κρυό, ένα λιοντάρι και ένα τοξότη εδώ. Θέλουν λοιπόν μια ευκαιρία. Πάλι θα δεις που τα έχει αυτός ο άνθρωπος στο χάρτη του αυτά για να δεις εάν άλλαξε και τα λοιπά. Αν ορίμασε, εάν παράδειγμα βγάζει κρυό, ας πούμε, στον πρώτο οίκο, σημαίνει ότι θέλει να κάνετε μία καινούρια αρχή, έτσι, και θα είναι λίγο πιο μυαλωμένος, τώρα πιο όριμος, γιατί ο κρυός μέσα από τις πραγματικές κινήσεις που έκανε, στη ζωή του τα πήγαινε σε κάποια πράγματα λίγο χάλια. Τώρα όμως που είναι ο Ιχθύς και ο Ποσειδώνας εκεί, βάζει μυαλό, οπότε γι' αυτό όπου έχει κρυό αυτός ο άνθρωπος λιοντάρι, ή τοξότη, θα δεις τι αλλάζει και πόσο αλλάζει. Εντάξει. Αυτό μας λέει εδώ πέρα και αυτό που λέει σε μένα φυσικά είναι με τις 7 ράβδους έχουμε και το λιοντάρι που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Επίσης παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και ο δίδυμος εδώ, ο εγώκερος, έτσι. Όλα τα ζώδια του νερού, ο υδροχόος παίζει σημαντικό ρόλο, όλα τα ζώδια βασικά, έτσι. Τέλος πάντων, αυτά απλά που ανέφερε είναι λίγο πιο έντονη η ενέργειά τους, έτσι. Είναι πιο πολύ, πώς λέμε ρε παιδί μου, ότι θα επηρεάσει το πρώτο δεκαήμερο. Δεν θα επηρεάσει μόνο το πρώτο δεκαήμερο, όλους θα μας επηρεάσει. Απλά λίγο στο πρώτο μπορεί να είναι να δώσουν μία μάχη να δουν αν ορίμασαν, ενώ παράδειγμα στο τρίτο, επειδή ήταν πρόσφατα ο χρόνος και τα λοιπά, πρέπει να αποδείξουν στο σύμπαν ότι ορίμασαν. Έχουν, δηλαδή, όχι πρέπει να αποδείξουν, έχουν οριμάσει, τους έχει οριμάσει όλη αυτή η κατάσταση γιατί έχει πάρα πολλά χρόνια όλη αυτή η ιστορία. Η ταλαιπωρία των ιχθύων. Πώς έχει ρε παιδί μου από το 19 τον Ταύρο και το Λιοντάρι που ταλαιπωρούνται πάρα πολύ, μας έχει από το 14, 12, 11, 7, το Μάρτιο φέτος,
Έχουμε δηλαδή πολλά χρονικά διαστήματα οι ιχθύς που έχουν ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Άρα λοιπόν έχω ένα πολύ αποφασισμένο βασιλιά να κόψει όλους τους κακούς δεσμούς της ζωής του, οτιδήποτε αφορά κακό δεσμό, είναι εθισμός, είναι δεσμός στην κυριολεξία και θέλει να περπατήσει να έρθει προς τα εσένα για αυτή την καινούρια αρχή και περιμένει να του δώσεις τη ζεστασιά, να τον αγκαλιάσει αυτόν τον άνθρωπο, να τον ξαναβάλει στην αγκαλιά σου, γιατί μόνο εκεί είπαμε ότι η ηρεμία γίνεται ένας άλλος άνθρωπος, μόνο όταν τον έχεις μέσα στη δική σου αγκαλιά, όταν περιβάλλεστε από κόσμο και τα λοιπά, εκεί αρχίζει και θέλει να κάνει επίδειξη, κάτι που δεν αρέσει εσένα, εσύ είσαι χαμηλών τόνο, δεν σε αρέσει η επίδειξη και τα λοιπά. Εσύ είσαι συναισθηματική ρε παιδί μου, λες ότι δεν χρειάζεται να γίνεται όλο αυτό για να καλούμε γύρω μας ανθρώπους που μας δίνουν μια περίεργη ενέργεια. Γιατί εσύ διαισθάνεσαι τις ενέργειες και ειδικά τώρα, αυτό το διάστημα, οι ενέργειές σου θα είναι στο full, οι διαισθητικές σου ενέργειες, έτσι. Η διαίσθησή σου θα δουλεύει full. Οπότε, τι κάνεις εσύ τώρα, εσύ προσπαθείς να είσαι ήρεμη, αυτό πρέπει να κάνεις ούτως ή άλλως, για να περιμένεις αυτόν τον τύπο ή την τύπισσα τέλος πάντων. Είπαμε αν είσαι αγόρι που ακούς, είναι τύπισσα και αν είσαι κορίτσι είναι τύπος. Περιμένεις λοιπόν τις εξελίξεις και καλά κάνεις. Που η εξελίξη εδώ δείχνει ότι θα είναι ραγδαίες, στην ουσία αυτό λέει. Θα έχουμε ραγδαίες εξελίξεις πραγματικά. Πω. Τα λες, μη φοβάσαι, απλά όταν γίνεται κάτι, λίγο τα ρακουνιόμαστε έντονα, αυτό, όχι κάτι, μη φοβηθείς. Οπότε αυτό λέει εδώ πέρα, ότι είμαστε στην αρχή κάποιων εξελίξεων, αλλά πολύ θεραπευμένοι και οι δυο σας, με ορίμανση, 7 πεντάκτηνα, με μαθήματα που ήταν πολύ σκληρά λόγω τα 10 ξύφη εδώ, οι αλήθειες που θα βγουν, που ίσως νιώθεις εσύ ότι σε πρόδωσε, αυτός ότι σε πρόδωσε, εσύ του τον πρόδωσες, αυτός νιώθει ότι εσύ τον πρόδωσες, εσύ λες αυτός με πρόδωσε. Εδώ όταν θα βγουν οι αλήθειες στην επιφάνεια, λίγο θα μπερδευτείτε εσείς οι δύο, γιατί μάλλον σε τέτοιες περιπτώσεις βγαίνουν και οι παρεξηγήσεις που έχω αναφερθεί πάρα πολλές φορές στο παρελθόν. Οκ. Λοιπόν, για περίμενε να πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μισό λεπτό. Δώσ' μου να πάρω λίγο τις κάρτες. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να δούμε εδώ με την κάρτα της κρίσης. Έχουμε εξελίξεις. Αυτός ο άνθρωπος λέει μόνο αν τον συγχωρέσεις θα ηρεμήσει. Δεν μπορεί να ηρεμήσει με τίποτα. Άρα αυτά που έχει κάνει σε έχουν προδώσει. Ναι, θέλει, λέει, μόνο με σένα νιώθει οικειότητα, σταθερότητα. Θέλει, λέει, με έναν τρόπο να τον συγχωρέσεις. Έρχεται μαζί σου σε σένα με πλήρη δέσμευση. Θέλει να σου μιλήσει για δέσμευση, για αλήθεια. Ο χωρισμός σας, ναι, υπήρχε και ήταν σκληρός, αλλά η δέσμευση υπάρχει και αυτή ακόμα. Δηλαδή το θέλει ακόμα. Πάμε να δούμε το διαβολάκι πάνω στο διαβολάκι. Αυτό το διαβολάκι το είχε από άτομα του σπιτιού του αυτός ο άνθρωπος ή και από το δικό σας σπίτι. Γενικά δείχνει έναν άνθρωπο με πατριαρχικές ικανότητες ή να έχει πολλά άτομα γύρω του, θυμάσαι. Αυτό έχει βγει άπειρες φορές στα ανοίγματα και σου έχω εξηγήσει ότι τα ανοίγματα μοιάζουν όλα, απλά κοιτάμε μια εξέλιξη. Σε ποια φάση είμαστε σήμερα, που σήμερα μπορεί να πιάσει έναν άλλον, όχι εσένα. Λοιπόν, 6 ράβδι. Νικάει, λέει, αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου, νικάει τους ανθρώπους αυτούς γύρω του, και κάποιοι θα αναγκαστούν να δεχτούν αυτή την εξέλιξη, οπότε θα νιώσεις και εσύ περήφανη γι' αυτόν. Αυτή η Πανσέλινος έχει να κάνει με το ότι είναι γραμμένο για εσάς τους δύο, από τη μία, και από την άλλη
η σύνδεσή σας με μία επικοινωνία που με το άρμα θα την κάνει οπωσδήποτε. Εδώ έχει κάποια αλεπού να προσπεράσει, ένα εχθρικό πρόσωπο για να έρθει κοντά σου, το οποίο όμως μας φανερώνεται ως άπιστο. Δηλαδή υπάρχει μια γυναίκα η οποία είναι άπιστη. Άρα αν έχει μπλέξει με κάποιο πρόσωπο γυναικείο, θα αναγνωρίσει μια τέτοια εξέλιξη και αυτό θα γίνει ξαφνικά, εξού και ο πύργος. Είναι σαν να μην το πίστευε στο παρελθόν και ξαφνικά να φανερωθεί κάτι τέτοιο και να γυρίσει όλος ο κόσμος. Γιατί μπορεί να σε πρόδωσε για αυτή την Αλεπού και αυτή η Αλεπού να έλεγε για σένα ότι τον προδίδεις και τελικά να ήταν αυτή που πρόδιδε και εκεί είναι που λέει αυτός θα ξεκαθαρίσει, θα έχω διάβγεια, στο παρελθόν δεν είχα, δεν έβλεπα μπροστά μου, καταλαβες. Και αυτό το άτομο μπορεί να του το φόρτωσε μέλος της οικογένειάς του. Για να δούμε με το άρμα τι γίνεται. Ναι, βλέπεις, το άρμα είναι η κίνηση να έρθει, βλέπεις, εδώ να έρθει, να κάνει την καινούργια αρχή. Απίστευτο, απίστευτο, αλλά είστε σε πολύ δυνατή θέση, γι' αυτό και σας πιάνει αυτή η έκλειψη, για να ξεκαθαρίσετε τα πάντα, όλα όσα είναι μπερδεμένα στη ζωή σας. Και για κάποιους που δεν είναι για να είστε μαζί, και αυτό θα γίνει τώρα, θα ξεκαθαρίσει, θα ελευθερωθείτε από το παρελθόν. Βγάζετε μια σταθερότητα στα οικονομικά σας εσείς και μια σταθερότητα σε ό,τι αφορά σπίτι, χτίζετε κάτι πολύ πιο γερό από ό,τι στο παρελθόν, γιατί και εσείς είπαμε πήρατε τα μαθήματά σας. Εδώ λοιπόν χρειάστηκε μια μεγάλη περίοδος θεραπείας και ορίμασης στο αστέρι που είναι ακριβώς από πάνω, έτσι. Εδώ χρειάστηκε μία θεραπεία, δεν ξέρω τι είδους θεραπεία κάνατε εσείς, τι είδους θεραπεία έκανε ο άλλος. Γενικά χρειάστηκε μία θεραπεία γιατί είπαμε οι πληγές ήταν πολλές, αλλά ήταν και γραμμένες. Πληρώθηκε εδώ το κάρμα, το δέντρο ζωής. Πληρώθηκε το κάρμα σας και ίδιο το πληρώσατε. Χρειαζόταν, δεν χρειαζόταν, όμως πολλές φορές παρασύρουμε και το άλλο μας καρμικό. Μπορεί να είχα εγώ να πληρώσω κάτι ας πούμε και να παρασύρθηκε και το άλλο μου καρμικό και να μην έφταιγε, έτσι. Γι' αυτό βάλτε τώρα σε όλους που γίνεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κάρτα τώρα με το λιοντάρι της ισχύως που είναι η δύναμη του ζευγαριού. Η δύναμή σας αυτή τη στιγμή σήμερα που μιλάμε είναι η διαίσθηση. Δηλαδή, αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά τα κορίτσια, νιώθουν και την αναπνοή αυτού του ανθρώπου πάνω τους. Για να δούμε και στη βασίλισσα του νερού τι βγαίνει. Στη βασίλισσα του νερού βγαίνουν τα ποντίκια, δηλαδή αυτήν είχαν ως στόχαστρο. Κοίταξε, όπου υπάρχει μια βασίλισσα νερού, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πολύ ζήλια. Γιατί αυτή η βασίλισσα εκπέμπει μια πραότητα, μια ηρεμία, μια σοφία, ότι να βοηθήσω. Αυτό ξέρεις, μερικοί άνθρωποι δεν το πιστεύουν. Μερικοί άνθρωποι πιστεύουν ότι αυτή η βασίλισσα έρχεται για να πάρει από σένα, ενώ γίνεται τελείως το ανάποδο. Μια τέτοια βασίλισσα δεν παίρνει, παρά μόνο δίνει, αλλά δεν το πιστεύουν, γιατί οι ίδιοι τους είναι αλλιώς, οπότε δεν μπορούν να πιστέψουν τις θυσίες που μπορεί να κάνει αυτή η βασίλισσα. Πάνω της λοιπόν είναι τα ποντίκια, που σημαίνει ότι οι άνθρωποι οι οποίοι μοιραζόταν κάτι με αυτόν τον άνθρωπο, ίδια δουλειά, ίδιο σπίτι, δεν ξέρουμε τι, φοβήθηκαν ότι αυτό θα το μοιραστεί μαζί σου και θα τους πάρει αυτή την, πώς το λένε, ρε παιδί μου, ότι εσείς θα παίζατε πολύ πιο σημαντικό ρόλο από αυτούς. Άρα θα μπορούσε να είναι παιδιά εδώ. Πάμε να δούμε πάνω στο αστέρι τι πέφτει. Η καινούρια αρχή. Τα πουλιά. Τα πουλιά έχουν να κάνουν με μετακίνηση, έτσι. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να έφυγε μακριά σου, μπορεί εσύ να έφυγες μακριά, να μετακινηθήκατε, να αλλάξατε σπίτι, πόλη, χώρα κτλ. Και τώρα είπαμε δεύτερη φορά, μας λέει ότι θέλει να έρθει, να φύγει από τα άπιστα πρόσωπα, τα πρόσωπα που δεν μπορεί να τα πιστέψει πια για το καλό στη ζωή του. Παλεύετε λοιπόν για να ξεκαθαρίσουν αυτά, να μπουν όλα σε μία σειρά. Πώς το λένε, να δείτε την αλήθεια και εσείς. Βασικά παλεύετε για να δει την αλήθεια αυτός ο άνθρωπος που δείχνει ότι θα τη δει. Πάνω στον πύργο βγαίνουν τα σύννεφα που είναι οι φόβοι
πώς το λένε, υπήρχαν πάρα πολλοί φόβοι εδώ για σένα και για αυτόν τον άνθρωπο. Μάλιστα. Περισσότερο το αγόρι δείχνει να είχε μια φοβία, μια ανασφάλεια ότι μπορεί να μην μπορείτε να είστε ξανά μαζί και κάτι τέτοιο. Υπήρχε μια ανασφάλεια βλέπουμε εδώ πέρα. Επίσης μπορεί να υπήρχε μια ανασφάλεια ότι επειδή έχει αργήσει να μπει και κάποιο άλλο πρόσωπο, βλέπεις πολλά αρσενικά εδώ, να σε διεκδικούν πολλά άτομα, να το φοβάται αυτό πάρα πολύ, γιατί είπαμε η Βασίλισσα Νερού έχει τέτοια ενέργεια, δηλαδή έχει πολύ φλερτ στη ζωή της, τη φλερτάρει πολλοί κόσμος, αλλά αυτή διαλέγει το μοναδικό, έτσι, όλοι όσοι διαλέγουν, αλλά όποιος είναι δίπλα σε μια τέτοια βασίλισσα, ρε παιδί μου, νιώθει αμήχανα γιατί νιώθει λόγω της δικής της διαίσθησης, η βασίλισσα του νερού τα νιώθει όλα, είπαμε, πριν γίνουν, και όποιος είναι γύρω της παίρνει λίγο από αυτό, νιώθει λοιπόν αυτός ότι κάτι γίνεται στη ζωή σου και μες στον άσο των ράβδων πέφτει ο ίδιος. Και κεντρική κάρτα είναι η δέσμευση και οι λύσεις, τα κλειδιά. Άρα λοιπόν, νομίζω και προχθές βγήκε κάπως με τα κλειδιά κάτι, άρα λοιπόν αυτός ο άνθρωπος θέλει μια δέσμευση μαζί σου, βρίσκοντας λύσεις όμως, να μην είναι ξανά ο ίδιος, γιατί θέλει, λέει, εσύ να κάνετε ένα κοινό σπίτι, να έχετε μια σταθερότητα. Δεν ξέρω αν μένετε κοντά σε θάλασσα, αλλά το θέμα είναι ότι δεν θέλει, λέει, άλλη τρικυμία στη ζωή του συναισθηματική, γιατί έχει περάσει πολύ μεγάλη τρικυμία όλο αυτό το χρονικό, συναισθηματική, όλο αυτό το χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί. Είναι το καρμικό σου εδώ, θα μου πεις καρμικό έχουμε ένα, όχι έχουμε πολλά, αλλά αυτός είναι δουλεμένο καρμικό, γιατί είπαμε ότι ζήσατε για χρόνια ή για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα χώρια. Ή τέλος πάντων η σχέση σας ήταν πολύ περιπετειώδης, δηλαδή ζήσατε πολλά πράγματα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα για κάποιους άλλους. Έτσι λοιπόν γραμμένο είναι να έρθει, γραμμένο είναι να ξεμπερδέψει με τα ποντίκια, να βρει λύσεις με τους άπιστους εδώ, τις άπιστες και τα ποντίκια. Αυτό ζητούσε τόσο καιρό χωρίς να στο πει, μακριά σου ζητούσε το χρόνο. Αυτός ο χρόνος ήρθε τώρα σε αυτή την έκλειψη και κάνει μία κίνηση να έρθει κοντά σου. Εσύ περιμένεις τώρα πρώτα απ' όλα να βρει τις λύσεις αυτός ο άνθρωπος, άρα μου λες εμένα ότι τα μπλοκαρίσματά σας ήταν πάρα πολλά στο παρελθόν και γι' αυτό ίσως να είχες δεχτεί πώς το λένε, να είχες δεχτεί έτσι με πιο ψυχραιμία αυτόν τον χωρισμό. Είχατε χωρίσει ξανά. Είναι μια περίεργη κατάσταση. Λύσεις λοιπόν και αφήνοντας πίσω τα κακό κείμενά σας. Εδώ είπαμε ότι σε τέτοιες περιπτώσεις πολλά καρμικά θα πάρουν τις αποφάσεις να μείνουν για πάντα μαζί ή να χωρίσουν για πάντα. Δυστυχώς είναι μια τέτοια ενέργεια, δηλαδή θα υπάρχουν διαχωρισμοί. Συνήθως οι χωρισμοί θα αφορούν τα τρίτα πρόσωπα που μπήκαν στη ζωή τους, έτσι, συνήθως. Και με ξαφνικό τρόπο θα δει αυτό το άτομο ότι σε σχέση με σένα ότι εσύ ήσουν κάτι πολύ ισχυρό, με αστέρι δίπλα σου, με λύσεις, πάντα έβρισκες λύσεις εσύ και καταλαβαίνει το δέσιμο που είχε. Και το εμπόδιο καρμικό ήταν, γιατί έπρεπε να πάρει τα μαθήματα να καταλάβει τι είσαι εσύ, ποια ακριβώς είναι η θέση σου στη ζωή αυτού του ανθρώπου, γιατί στο παρελθόν λίγο το παρεξηγήσατε και εσείς και αυτός. Εσείς που δοθήκατε πολύ εύκολα σε αυτή την ενέργεια και δεν κρατήσατε τα μπόσικα, άρα σας ποδοπάτησαν και αυτός ακριβώς για αυτό το λόγο πίστεψε ότι είστε εύκολη ενέργεια. Όμως τώρα που είστε μακριά, κατάλαβε ότι όλο αυτό ήταν ένα παιχνίδι στημένο του μυαλού των ανθρώπων και καταλαβαίνει ότι μόνο εύκολη ενέργεια δεν είστε, γιατί αυτό έγινε όταν δυναμώσατε εσείς, αρχίζετε και δυναμώνετε, παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας, θεραπεύεστε λοιπόν για να δεχτείτε ένα καθαρό καρμικό με τον ήλιο και το δέντρο ζωής. Μάλιστα. Εγώ θα σε ευχαριστήσω που είδες ακόμη ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, πάτα ένα hype, ένα like εκεί, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων και πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις.
για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν θα ανέβει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις ακολουθήσέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται κάθαρα για ψυχαγωγικούς λόγους. Οκ, οκ. Από εκεί και πέρα έχουμε ένα χρονικό διάστημα που θα βρεθούν λύσεις. Είναι ένα διάστημα απελευθερωτικό μέσα από πόνο, κάποιος θα πονέσει. Είναι διάστημα αποκαλύψεων και μετά έρχεται μία σταθερότητα. Είπαμε αυτό που είπαμε κάπου, ότι μετά την καταιγίδα έρχεται η ηρεμία. Θα γίνουν πολλές καινούριες γνωριμίες αυτό το χρονικό διάστημα που θα βασίζονται σε αλήθειες. Γίνεται ένα restart δηλαδή σε πολλούς από εμάς, αλλά με πολλά μαθήματα για να μην βιώσουμε πάλι τις πληγές του παρελθόντος. Οπότε να προσέχεις τον εαυτό σου και όλα θα πάνε καλά. Είναι μια περίοδος που δεν μπορούμε να την αποφύγουμε, τουλάχιστον να έχουμε τη θετική σκέψη για να γίνουν πιο γρήγορα τα σωστά και τα καλά για εμάς. Να είστε καλά.